Σαν βόμβα έσκασε στον επιχειρηματικό κόσμο η είδηση του θανάτου του Κυριάκου Μαμιδάκη, ιδρυτή και προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου της Jet Oil, η οποία πριν από λίγες ώρες υπέβαλε αίτηση για την υπαγωγή της στο άρθρο 99 εξαιτίας χρεών που αντιμετωπίζει. Ο 84χρονος επιχειρηματίας βρέθηκε νεκρός μέσα στο σπίτι του στο Διόνυσο Αττικής στις 2 το μεσημέρι της Κυριακής, μετά τις πρώτες πληροφορίες να κάνουν λόγο για αυτοκτονία, χωρίς ωστόσο η είδηση να έχει επιβεβαιωθεί. Την ίδια στιγμή, αίτηση προστασίας από τους πιστωτές της βάσης του άρθρου 99 του πτωχευτικού κώδικα έχει καταθέσει η Jet Oil του ομίλου Μαμιδάκη. Η εταιρεία, αναφερόμενη στους λόγους που την οδήγησαν στην κατάθεση της αίτησης, σημειώνει την ανάγκη προστασίας από τους πιστωτές της προκειμένου να υλοποιήσει σχέδιο εξυγίανσης. Αποδίδει τα προβλήματα και τη συσσόρευση συνολικών υποχρεώσεων ύψους 314,5 εκατομμυρίων ευρώ προς πιστωτές, την ύφεση της ελληνικής οικονομίας αλλά και την επιβράδυνση της οικονομικής δραστηριότητας διεθνώς που επηρέασε τη ζήτηση στον κλάδο πετρελοειδών καθώς και στη δυστοκία των τραπεζών να χρηματοδοτήσουν τις δραστηριότητες κυρίως μέσω της παροχής εγγυήσεων και την πραγματοποίηση εισαγωγών. Από τις συνολικές υποχρεώσεις της Jet Oil ύψους 314,5 εκατομμυρίων ευρώ, τα 184 εκατομμύρια είναι προς τις τράπεζες, 87 εκατομμύρια προς τους προμηθευτές, 2,5 εκατομμύρια ευρώ προς το ελληνικό δημόσιο, 650.000 ευρώ προς ασφαλιστικά ταμεία και 920.000 ευρώ προς τους εργαζομένους. Σήμερα που έχουμε ανάγκη την επιχειρηματικότητα και τις θέσεις εργασίας, είναι λυπηρό να φεύγουν από το προσκήνιο τέτοιες εταιρείες, οι οποίες είναι αυτού του μεγέθους. Βεβαίως η αγορά του πετρελαίου δεν πάει καλά και γι' αυτό το έχουμε δει από το 2008 ότι έχουν κλείσει 2.500 πρατήρια. Η υπόθεση της Μαρινόπουλος ΑΕ που υπέβαλε αίτηση υπαγωγής της στο άρθρο 99 του πτωχευτικού κώδικα για την προστασία από τους πιστωτές της και για να αποφύγει τον ξαφνικό θάνατο χάρη σε ένα σχέδιο εξυγίανσης αποτελεί ένα κρίσιμο στοίχημα δισεκατομμυρίων για την ελληνική οικονομία. Η Μαρινόπουλος ΑΕ παίρνει το φιλί της ζωής έως τις 21 Σεπτεμβρίου, οπότε έχει να προγραμματίσει την εκδίκαση των προληπτικών μέτρων μαζί με την έγκριση ημί του σχεδίου εξυγίανσης διάρκειας 15 ετών που η αλυσίδα έχει προτείνει, ενώ στο παιχνίδι μπήκε και ως σκλαβενίτη. Έτσι λοιπόν, μετά τις τελευταίες εξελίξεις, το site του ομίλου Μαρινόπουλου δεν δεσπόζει κάποια διαφήμιση ή κάποια προσφορά, αλλά αυτό που μπορεί να δει κανείς μπαίνοντας στο site είναι μια ενημέρωση με μεγάλα γράμματα και καθαρά ότι τα καταστήματα Μαρινόπουλος είναι κανονικά ανοιχτά από τις 8 το πρωί έως τις 9 το βράδυ.